Δινεστράφηκες. Αναπλέει, καλέστε γρήγορα το ΕΚΑΜ. Καλέστε το ΕΚΑΜ. Μαρία. Αναπλέει, καλέστε το ΕΚΑΜ. Εγώ βάζω στη θέση ανάληψη. Τον άνθρωπο που έχει κάνει χρήση αλκοόλ, να το πω γενικά. Πού να σε κουμαντάρω, όπως... Ιωάννα, την ευθυγράμμιση. Ας το χέρι σου. Έλα πιο πίσω. Πάρε τη θέση διασώστη. Κάνε μια θέση. Ορθή γωνία. Δες έτσι πως ήρθε, δεν φτάνει. Ορθή γωνία το χέρι της. Ναι. Ορθή γωνία με την παλάμη. Με την παλάμη προς τα πάνω. Έτσι την αφήνουμε. Έτσι. Εγώ τόση ώρα που το έκανα το είχα έτσι, γι' αυτό δεν το έκανα. Όχι, στο είπαμε. Εγώ έκανα προς τα έτσι γι' αυτό. Ναι, λοιπόν. Με το χέρι που βρίσκεται πάνω από... Περίμενε. Γεια σας, Ιωάννα. Ας το πόδι. Πλέξε τα χέρια της. Τι κάνεις τώρα. Άμα έτσι και δεν είχε στήσεις, δεν μπορείς να την πιάσεις. Και βαραίνει ο άνθρωπος. Πάρ' το χέρι, πλέξ' το. Πλέξ' το στο δικό σου, φέρ' το στο μάγουλο, εσύ έτσι ήσουνα. Ναι. Είστε ιστορία της κολέγης. Πλεγμένο άσπρο χέρι σου. Α, το χέρι μου δεν θα το πάρει. Καθόλου δεν θα το πάρεις. Καθόλου. Το πόδι το φέρνεις να πατήσει. Μήπως το δεις. Να πατήσει. Δεν πατάει. Πατάει. Πάνε το σώμα σου πιο πίσω, το σώμα σου πιο πίσω. Μισό λεπτάκι, το σώμα σου πιο πίσω. Μπορείς, δεν κάνεις καλό χειρισμό, μη την τραβάει. Ωραία, κάνε. Έλα, δεν θέλει πολύ. Αυτό. Λοιπόν, ασφάλισε το κεφάλι της. Σιγά σιγά. Το μάγουλο. Το χέρι είναι κάτω από το μάγουλο και κάνεις έκταση κεφαλής. Για να έχεις ανοιχτό αεραγωγό. Και μετά το αφήνεις το χέρι. Ναι. Το μάγουλο είναι φρένο τώρα. Κάνω το πόδι. Πρώτα κάνω ξανά πρώτα το χέρι και μετά το πόδι. Έτσι, Ναι. άμα θέλω να την ξαναφέρω για να ελέγξω. Ακόμα δεν την τακτοποιήσεις. Λοιπόν, έχεις ξεπλέξει το χέρι σου. Ας το πόδι. Ας το πόδι. Εσύ το χέρι σου εδώ. Ξεπλέξει. Κάνε έκταση κεφαλής όσο μπορείς. Πάει στους βέρπας. Μια χαρά. Ασφάλισε το πόδι σε ορθή γωνία, αφού είσαι πολύ κοντά σε ορθή γωνία. Ωραία. Σπρώξε να προς τα πίσω, είσαι οκ. Όχι έτσι, πιάνουμε γοφό και ώμο. Έλα. Ωραία. Τέλεια. Μπράβο. Μπράβο.